Γεια σας, το καλό, ευχαριστώ που ήρθατε. Πρέπει στα αλήθεια να φύγεις, Δεσποινής Τσουκνίδα. Ναι, πολύ φοβάμαι πως ναι. Ο Πικρελίδας δεν θα αργήσει πολύ να ανακαλύψει. Ηλίανθη! Δεν μπορώ να κάνω τούρτες με ηλίανθους! Ίσως πρέπει να πάω να ηρεμήσω, ξέρεις ποιο. Σε ευχαριστώ πολύ για όλα όσα έκανες για μας. Όχι, εγώ σε ευχαριστώ. Για μια στιγμή ήμουνα πουλί που πετούσε ψηλά στα δέντρα και αυτό με έκανε πολύ χαρούμενη. Πού είναι οι φραουλές μου? Ώρα να φύγω. Γεια σας, παιδιά μου. Γεια Είναι εκπληκτικό τι μπορούμε να κάνουμε όταν προσπαθούμε. Νομίζω πως υπάρχει άλλη μια ιστορία για το χορό εδώ, αν θέλετε να την ακούσετε. Και βέβαια, φραουλίτσα. Έτσι, μπλεδούλη. Νάτι! Σε αυτή την ιστορία υπάρχει μια πολύ ξεχωριστή νέα φίλη. Θυμάσαι, Ροζούλα? Σίγουρα θυμάμαι. Όλα άρχισαν ένα πολύ παγωμένο χειμωνιάτικο πρωί. Το πρώτο χιόνι είχε πέσει την προηγούμενη νύχτα και όλη η φραουλοχώρα είχε καλυφθεί από μια λαμπερή κουβέρτα. Έλα, Ροζούλα, έλα, Μπλεδούλη. Σταθείτε, περιμένετε με. Αχ, δεν μπορώ. Γιατί τόση βιασύνη? Θέλω να δω αν πάγωσε η λίμνη. Σήμερα μπορεί να είναι η πρώτη μέρα για πατινάζ. Τι είναι, Μπλεδούλη? Λέει ότι ξέρει έναν σύντομο δρόμο. Αυτό μου φαίνεται καλό. Έλα τότε, δείξε μας το δρόμο. Φραουλίτσα, έλα να φορέσεις τα παγοπέδιλά σου. Κοίτα αυτό το χορό που μαθαίνω. Είμαι σαν μπαλαρίνα στον πάγο. Κάνεις πολύ ωραίες φιγούρες, Τουρτίτσα. Κοίτα τι έχω μάθει εγώ. Είδα χιονονυφάδες να ανεμίζουν στο λιβάδι και έτσι... Είμαι χιονονυφάδα! Πρέπει να το δεις αυτό. Δείτε τι μπορώ να κάνω. Είμαι ρομπότ. Λοιπόν, όλες ξέρετε πολύ ωραίες φιγούρες στο πατινάζ. Θα έπρεπε να κάνουμε παράσταση στον πάγο. Καλή ιδέα, Φραουλίτσα. Τέλεια! Ναι, ας το κάνουμε. Μπορώ να φτιάξω μερικά καθίσματα. Εγώ θα φτιάξω μια αφίσα. Εγώ θα φέρω τους χυμούς. Και εσύ μπορείς να κάνεις τον υπέροχο χορό σου στον πάγο, Φραουλίτσα. Ναι. Έλα, Φραουλίτσα, δείξε μας. Ωραία. Εντάξει. Ποιο είναι το κορίτσι που συγκινεί? Όποιο συναντήσει, όποιον κι αν τη δει, είναι η Φραουλίτσα. Δείτε πως χορεύει swing. Δείτε πως χορεύει φράουλο swing. Δείτε πως φράουλο swing. Χορεύει φράουλο swing. Χορεύει τρέλο φράουλο swing. Ποιο κορίτσι κάνει το καιρό? Πρόσωπο να αλλάζει και τον ήλιο φωτεινό. Είναι η Φραουλίτσα. Δείτε πως χορεύει swing. Δείτε πως χορεύει φράουλο swing. Φράουλο swing. Χορεύει φράουλο swing. Χορεύει τρέλο φράουλο swing. Κι αν ονειρεύεσαι να πας παντού με το μεγάλο πλοίο του μυαλού, ξεκίνα αμέσως τώρα και μη ρωτάς τι πόσο πώς και πότε και πού θα πας. Ναι, ξεκίνα αμέσως τώρα, μη ρωτάς ποιος χαρίζει γέλιο σε ένα παιδί, ποιος του κάνει τη ζωή του μια γιορτή. Αν είναι η Φραουλίτσα, μόνο το φράουλο swing. Δείτε πως χορεύει φράουλο swing. Δείτε πως χορεύει φράουλο swing. Χορεύει φράουλο swing. Χορεύει τρέλο φράουλο swing. Γέλα, παίξε κάθε μέρα, παίξε πιο πολύ. Και εσύ, χορεύει φράουλο swing. Φανταστικό! Δεν υπάρχει καμιά που κάνει πατινάζ σαν τη Φραουλίτσα μας. Νομίζω πως είναι ώρα να κάνουμε διάλειμμα. Ξέρει καμιά σας ποια είναι αυτή η κοπέλα? Μας παρακολουθεί εδώ και ώρα. Όχι, εγώ όχι. Όχι, δεν την ξέρω. Μα ποια είναι?
Δεν την έχω ξαναδεί εδώ. Ούτε εγώ. Αναρωτιέμαι τι θέλει εδώ. Πάμε να δούμε. Θέλω να λύσω αυτό το μυστήριο. Γεια σου. Γεια. Γιατί έτρεξες μακριά από μας? Γιατί με ακολουθήσατε? Για να μάθουμε γιατί έτρεξες μακριά. Γιατί... Εγώ είμαι η Φραουλίτσα. Και αυτές είναι η Τουρτίτσα, η Πορτοκαλίτσα και η Μπισκοτίτσα. Γεια σας. Και αυτή είναι ο Μπλεδούλης και η Ροζούλα. Με λένε Βερικοκίτσα. Χαίρομαι που σε γνωρίζω, Βερικοκίτσα. Θέλεις να έρθεις μαζί μας για φαγητό? Ναι, ωραία. Είναι πολύ ευγενικό. Τότε έλα. Θέλεις άλλο ένα σάντουιτς, Βερικοκίτσα? Ναι, ευχαριστώ. Λοιπόν, πού ακριβώς μένεις, Βερικοκίτσα? Να, ξέρεις το μεγάλο βουνό προς τα εκεί? Ναι. Με τον πύργο στην κορυφή. Αυτό είναι το σπίτι μου. Μένεις σε ένα πύργο? Θα έπρεπε να έρθετε κάποτε, είναι πολύ ωραίο. Κάνω πολλά πάρτι εκεί πάνω. Φαίνεται φανταστικό. Πολύ φανταστικό. Δεν είχα ποτέ μια φίλη που να ζει σε πύργο. Τώρα έχεις. Φυσικά ξέρεις, δεν είναι μόνο διασκέδαση και παιχνίδια όταν ζει σε πύργο, ενώ μιλάμε για περίπου 40 δωμάτια. Θέλει έναν αιώνα για να τα καθαρίσεις. Ναι, σωστά. Όσο είσαι στη Φραουλοχώρα, θέλεις να κάνεις πατινάζ μαζί μας? Πάμε κάθε μέρα όταν η λίμνη είναι παγωμένη. Θα το ήθελα πολύ. Ωραία. Συνάντησέ μας στο πάρκο αύριο πρωί. Ευχαριστώ πολύ για το φαγητό. Γεια σας τώρα. Παρακαλώ, γεια σου. Γεια. Καλή αντάμωση. Θες να σε συνοδεύσω στο σπίτι σου? Όχι, δεν πειράζει. Αλλά ευχαριστώ πολύ. Νομίζω πως θα πάρω το μακρύ δρόμο. Γεια. Εντάξει. Γεια σου, Φραουλίτσα. Γεια σου, Πορτοκαλίτσα. Εντάξει, δεν είναι ακριβώς ένας πύργος, αλλά είναι το δικό μου σπίτι. Πιστεύεις ότι η Βερικοκίτσα θα έρθει σήμερα? Δεν ξέρω, όμως το ελπίζω. Έλα, ας ζεσταθούμε. Νάτι, έλα Βερικοκίτσα! Μόλις αρχίζαμε. Εσύ έχεις κάνει ποτέ σου χορό στον πάγο? Φυσικά. Έκανα πατινάζ πριν περπατήσω. Θα σου δείξουμε μερικές φιγούρες που θα κάνουμε στη μεγάλη μας παράσταση. Θέλεις να αρχίσεις τουρτίτσα? Πολύ ευχαρίστως. Ναι, μπράβο τουρτίτσα! Πολύ καλά τουρτίτσα! Ήταν ωραίο τουρτίτσα. Τώρα δείξτε στο χώρο σου στον πάγο, Φραουλίτσα. Εντάξει. Πάει κάπως έτσι. Έχεις ξαναδεί κάτι τέτοιο, Το νούμερο της Φραουλίτσας θα είναι το κλου στην παράστασή μας. Ζήτω, έλα Φραουλίτσα! Κοιτάξτε, είσαι καλύτερη Φραουλίτσα! Μπορώ να το κάνω εύκολα. Ναι, το λες αλήθεια. Φυσικά, θα μπορούσα να το κάνω στον ύπνο μου. Για την ακρίβεια έμαθα να χορεύω έτσι στον πάγο όταν ήμουν 4. Κέρδισα ένα χρυσό μετάλλιο γι' αυτό. Ίσως θα μπορούσες να χορέψεις και εσύ στην παράσταση. Μα Φραουλίτσα, έχεις ασκήσει αυτό το νούμερο για πάρα πολύ καιρό. Το ξέρω, αλλά είναι υπέροχος τρόπος για να υποδεχτούμε τη Βερικοκίτσα στη Φραουλοχώρα. Δεν συμφωνείτε? Ναι. Έτσι νομίζω. Τι λες, Βερικοκίτσα, θα το κάνεις για μας? Έλα, θα είναι πολύ ωραία. Εντάξει, γιατί όχι. Ωραία, θα διασκεδάσουμε. Τι, δεν μπορείς να αφήσεις αυτό το κορίτσι να χορέψει το χορό σου, Φραουλίτσα? Γιατί όχι, Ροζούλα? Γιατί... Να, υπάρχει κάτι περίεργο σε αυτήν. Εννοώ πύργος. 40 δωμάτια. Το πιστεύεις τα αλήθεια, Φραουλίτσα? Ροζούλα, δεν με νοιάζει στα αλήθεια που μένει. Δεν θα παραξενευόμουν αν τα βγάζει από τη φαντασία της. Πρέπει να της δώσεις μια ευκαιρία. Νομίζω πως τελικά θα τη συμπαθήσεις. Σκέφτηκα να κάνουμε την παράσταση στον πάγο εκεί πέρα.